Ακόμα και με φυλάκιση κινδυνεύουν στην Ελβετία όσοι παραβιάσουν τα μέτρα που ήδη έχουν ανακοινωθεί εν ώψη του χειμώνα με σκοπό την εξοικονόμηση ενέργειας. Είναι κάτι που αναφέρει σε ρεπορτάζ της η εφημερίδα Blick. Σύμφωνα με όσα έχουν αποφασιστεί, οι εσωτερικοί χώροι σε κτίρια που θερμαίνονται με φυσικό αέριο μπορούν να φτάσουν το πολύ στους 19 βαθμούς. Το ζεστό νερό μπορεί να θερμανθεί μόνο στους 60 βαθμούς. Οι σάουνες και οι πισίνες θα πρέπει να παραμείνουν κρύες. Όποιος παραβιάζει τις προϋποθέσεις αντιμετωπίζει ποινή φυλάκισης ή χρηματική ποινή. Σε περίπτωση εσκεμμένης ενέργειας είναι δυνατή η ποινή φυλάκισης έως 3 χρόνια ή η χρηματική ποινή. Ακόμη και σε περίπτωση παραβίασης των μέτρων από αμέλεια υπάρχει πρόστιμο το οποίο θα επιβληθεί. Αυτό προβλέπεται στον Ομοσπονδιακό Νόμο για την Εθνική Οικονομική Προσφορά, το οποίο έχει αποφασιστεί από το Υπουργείο Οικονομικών Υποθέσεων.